στον αριστερό σου αγώνα. Τράβα πολύ ελαφρά προς τη δεξιά πλευρά, κεντρώντας την αριστερή σου πλευρά προς τα αριστερά. Έχεις τη θέση του παιδιού. Έχει ένα μαξιλαράκι. Στήριξε την κοιλιά και το στήθος σου πάνω. Και ξεκούρασε το σαγόνι και το μέτωπο σου. Περπάτησε παλιά τα χέρια σου προς την αριστερή πλευρά. Στο σημείο που σου ευχαριστεί η διάθεση. Χαλάρωσε το κεφάλι και δώσε το κορμί σου στον πίσω στήλη πάνω στα γόνια. Το πρωί το σώμα μας είναι πιο σκληρό. Οι κινήσεις που κάνουμε πρέπει να είναι πολύ πιο καλές. Μην μπαίνεις χωρίς καμία βία, χωρίς καμία άθληση. Σιγά θα σήκωσε την καρκάνη σου από τη στάση του παιδιού και άπλωσε τα χέρια σου μακριά. Και μείνε εδώ, στο σημείο που σου ευχαριστεί. Αν χρειάζεται μπορείς να βάλεις το μαξιλαράκι σου κάτω από το στήθος για να γίνει πιο χαλαρή η διάθεση, να μην είναι τόσο έντονη, αν αυτό χρειάζεσαι εσύ σήμερα. Κρατάς καμία ένταση στο σώμα σου. Χαλάρωσε όλα τα σημεία, τα ισχύα, το μεσόφυλλό σου, το πηγόνι σου, το στόμα. Χαλάρωσε τα χέρια σου, πολλά. Με μικρά βήματα παίρνεις τα χέρια σου προς τα πίσω. Αφήνεις το μαξιλάρι, περνάς το δεξί χέρι κάτω από το αριστερό, στρίβεις ελαφρά, βάζεις το αυτί σου στο πάπλωμα. Αν θέλεις μπορείς να σηκώσεις το χέρι, το αριστερό και να το φέρεις
αρχίσεις να μακραίνεις τον κορμό σου, μπορείς να τεντώσεις το χέρι σου μπροστά, στην ευθεία του κορμού σου. Νιώσε να μακραίνει ο κορμός σου μπροστά, η λεκάνη σου να μένει πίσω και να μακραίνει προς τα πίσω. Στέλνεις συνεχώς τον αριστερό σου γοφό προς τα πίσω, να στρέψεις τα μπροστά και σιγά σιγά πηγαίνεις με το αριστερό χέρι, τοποθετείς το δεξί και επαναλαμβάνεις από τη δεξιά πλευρά. Περνάς το αριστερό χέρι κάτω και μέσα από το δεξί τεντωμένο ακουμπάς το αριστερό σου αυτή στο πάπλωμα, αξιωμένο να φέρεις το χέρι πάνω πίσω στη λεκάνη και να στρίψεις ελαφρά προς τα δεξιά. Άλλη επιλογή να μεταδώσεις το χέρι σου μπροστά, χαλαρά, και να αφήσεις τη λεκάνη σου να μακρύνει, το σπονδυλωτή σου στήλη να μακρύνει. Φέρεις τα γόνατα μέσα στα χέρια, στις παλάμες, θα ξαπλώσεις. Θα λυγίσεις το δεξί σου πόδι, το φέρεις κοντά στο στήθος, κάνεις απαλές κινήσεις. Και μετά θα στρίψεις το γόνατο το δεξί προς την αριστερή πλευρά. Η λεκάνη θα σηκωθεί προς την αριστερή πλευρά. Το βλέμμα σου θα πάει προς τα δεξιά. Θα αφήσεις τη λεκάνη, το βάρος του γόνατου να σου ρίξει λίγο ακόμα. Να σου ανοίξει τη στροφή. Μένεις εδώ να πνέεις βαθιά. Αφήνεις κάθε ένταση να φύγει. Αν θέλεις μπορείς να βάλεις και το μαξιλάρι να κουβάει το δεξί σου γόνατο πάνω. Να μην πιέζεις πάρα πολύ. Σιγά σιγά αναφέρεις, τεντώνεις το δεξί πόδι,
αριστερό σου χέρι αριστερά και κοιτάς το βλέμμα, γυρνάς το βλέμμα σου προς τα αριστερά. Μπορείς να τοποθετήσεις απαλά το δεξί χέρι πάνω στο ώμηρό σου, να κατεβάζει λίγο ακόμα το γόνατο προς το πάπλωμα. Μένεις, χαλαρώνεις όλους τους μυς, απολαμβάνεις την απαλή διάταση. Αναφέρεις σιγά σιγά το γόνατο ψηλά. Βάζει ένα μαξιλάρι στο κεφάλι σου και φέρνεις και τα δύο γόνατα απαλά στο στήθος και κάνεις ελαφριές κινήσεις δεξιά και αριστερά. Απαλά σηκώσεις τα πόδια σου προς τα πάνω, ψηλά. Φέρεις τα γόνατα σε ένα άλμα που σου είναι άνετο. Θα πιάσεις απαλά τις φτέρνες σου ή την καμάρα των ποδιών σου και θα αφήσεις τη βαρύτητα να σε κουνήσει δεξιά και αριστερά. Happy baby pose. Ανοίγουμε απαλά τα ισχύα μας για αυτή τη μέρα. Ξυπνάμε απαλά το σώμα. Πάμε στο μαλακό μας στρώμα που επιτρέπει να γίνονται όλες οι διατάσεις πολύ πιο απαλές, πολύ πιο ήπιες. Εδώ μπορείς να μαζέψεις το ένα πόδι, να τεντώσεις απαλά το άλλο και να αλλάξεις, να ξυπνήσεις λίγο τους οπλιστικούς μυριαίους σου, απαλά, χωρίς καμία βιασύνη. Τώρα θα μονώσεις τα πέλματα, θα πιάσεις απ' έξω με τις παλάμες σου, θα τα σηκώσεις ψηλά και θα αρχίσεις λίγο να τραβάς προς τα πάνω, να τεντώσουν οι ομοπλάτες σου. Κάνεις μια κόντρα με τα πέλματα και τις παλάμες, δίνεις μια ζέστη στο σώμα, χαλαρώνεις. Φέρνεις το δεξί πόδι πάνω από το αριστερό, πιάνεις με τα μαχαίρια σου τα κουτεπιές σου, τα πέλματά σου δηλαδή από την πάνω πλευρά, και θα σπρώξεις τα γόνατα προς τα μπροστά, ενώ ταυτόχρονα θα τραβάς με τις παλάμες σου τα πέλματα ελαφρά προς το κορμό σου. Τα γόνατα θέλουν να φύγουν μπροστά, μακριά από το σώμα, ενώ τα πέλματά σου τραβούνται προς το κορμό σου, προς τη σένα.
τα περίματά σου, σπρώχνεις τα γόνατα μπροστά, τραβάς τα περίματα πίσω. Χαλαρά, επαναφέρεις. Ανοίγεις τα πέλματα, τα κουμπάς στο πάτωμα και αφήνεις τα γόνατα να ενωθούν στο κέντρο. Φέρνεις το χέρι σου στην κοιλιά του αριστερό, το δεξί στην καρδιά. Ακούς το χτύπο σου. Ακούς το σώμα σου. Σηκώνεσαι. Ενώνεις τα πέλματά σου μπροστά από τη λεκάνη. Απαλά, όχι πολύ κοντά. Παίρνεις και το μαξιλάρι. Αν χρειάζεσαι και μεγαλύτερο μαξιλάρι, παίρνεις ένα μεγαλύτερο μαξιλάρι και πολύ απαλά σκύβεις προς τα εμπρός. Χαλαρώνοντας την πλάτη, χαλαρώνοντας τη μέση σου, χαλαρώνοντας τα ισχύα σου, το μέτωπό σου πάνω στο μαξιλάρι. Ελπίζω να το απόλαυσες. Καλημέρα. Να είμαστε.